Ναι, ευχαριστώ. Ναι, γεια σας. Ήθελα να ρωτήσω αν αυτή την περίοδο ψάχνετε για προσωπικό, για εργασία, για άτομα. Ναι, για πες μου λίγο πόσο χρονών είσαι. Εγώ είμαι 29 χρονών, είμαι στη Γερμανία τον τελευταίο 1,5 χρόνο. Ναι. Έχω... Μιλάς γερμανικά. Ναι, έχω πάρει το Β1. Έχω φτάσει μέχρι το Β1 στο σχολείο. Ναι. Αυτή τη στιγμή δουλεύω σε μια άλλη εργασία και έψαχνα γενικά για κάποιες άλλες εναλλακτικές. Έχω αυτοκίνητο δικό μου και μένω κοντά στο... Είμαι γύρω στα 15 λεπτά. Μάλιστα. Δεν μου λες επαγγελματικό δίπλωμα έχεις ή δηλαδή το δίπλωμα που έχουμε όλοι μας. Ναι, έχω το αυτοκινήτου. Ναι. Το αυτοκινήτου. Του αυτοκινήτου, ναι. Το Β, νομίζω το Β είναι, ναι. Μάλιστα. Κοίτα, θα χρειαστούμε άτομο. Τώρα αυτές οι μέρες είναι λίγο τρελές. Αν ευκαιρείς, αύριο θα είναι ο κύριος εδώ. Παίρνει κάποια στιγμή να συζητήσετε. Εμείς χρειαζόμαστε συνήθως οδηγούς. Αλλά και για τον εσωτερικό χώρο θα χρειαστούμε κάποιο άτομο. Αν θέλεις, παίρνει αύριο στη διάρκεια της ημέρας μετά τις 10 να μιλήσεις. Εντάξει. Από πού είσαι, από την Ελλάδα? Από Θεσσαλονίκη είμαι. Από Θεσσαλονίκη, Ναι. μάλιστα. Παντρεμένος, ελεύθερος? Ελεύθερος. Ελεύθερος. Ναι. Οπότε η ιστορία κλάση σου είναι, Το ένα, ένα νομίζω, έτσι? ναι. Κλώσσα, ναι, eins, ναι. Εντάξει, για πες μου πώς ονομάζεσαι. Ναι. Αυτό. Και το τηλέφωνο μου είναι αυτό που σας πήρα. Άμα θέλετε μπορείτε και να το αποθηκεύσετε. Άμα... Ή αν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι περαιτέρω, κάτι έξτρα παραπάνω. Μπορώ να περάσω αύριο το πρωί, κανένα πρόβλημα, ναι. Πολύ ωραία, νομίζω ότι θα ήταν το πιο καλό. Να μιλήσω με τον κύριο να σου πει τι θέσεις υπάρχουν. Εμείς λειτουργούμε ως εξής. Συνήθως, όταν ενδιαφερόμαστε εμείς ή κάποιο άτομο τέλος πάντων για δουλειά, κάνει μία εβδομάδα δοκιμαστική. Ναι. Βλέπει τον κύκλο κατά πόσο μπορεί να ανταπεξέλθει ή όχι, και από εκεί και πέρα μετά προχωράμε στην πρόσληψη, αν μένουμε και οι δύο ευχαριστημένοι. Αλλά τις περισσότερες πληροφορίες για μισθούς και όλα αυτά θα σου τις δώσει ο κύριος. Κατάλαβα. Εντάξει, κανένα πρόβλημα, ναι. Εντάξει, ευχαριστώ για τον χρόνο σας και θα περάσω αύριο Θα τα πούμε. από εσάς. Έγινε. Καλή συνέχεια. Πολύ. Γεια σας. Άντε, καλημέρα. Γεια. Λοιπόν, στο αριστερό μας κομμάτι έχουμε την ελληνική επιχείρηση και δεξιά λοιπές γερμανικές επιχειρήσεις. Θα τραβήξουμε μια γραμμή στη μέση για να τα ξεχωρίσουμε. Το ωράριο. Στην ελληνική επιχείρηση το ωράριο ξεκινάει από τις 8 το πρωί μέχρι τις 6 το απόγευμα, το οποίο είναι 10 ώρες την ημέρα. 10 ώρες. Τώρα, το γερμανικό ωράριο δεν είναι σταθερό στις 7, είναι αναλόγως στην επιχείρηση. Υπάρχουν επιχειρήσεις που ξεκινάνε από τις 8 το πρωί και τελειώνουν στις 4 το απόγευμα, αλλά οι περισσότερες πρωινές εργασίες είναι από τις 7 το πρωί μέχρι τις 3 η ώρα, δηλαδή 8 ώρες εργασίας. Να σημειωθεί ότι και στις δύο περιπτώσεις υπάρχει το διάλειμμα, το οποίο δεν μετράει, δεν πληρώνεται και είναι μισή ώρα έξτρα την ημέρα στην εργασία σου. Αλλά εφόσον δεν μετράει, δεν το υπολογίζουμε εδώ πέρα. Αρχίζοντας, στην ελληνική επιχείρηση ο εργαζόμενος δουλεύει 6 μέρες την εβδομάδα, ενώ στις υπόλοιπες εταιρείες είναι 5 φορές την εβδομάδα. Να σημειωθεί ότι η Κυριακή είναι πάντα η ελεύθερη μέρα στη Γερμανία, είναι η Ruhe Tag, η μέρα ησυχίας που δεν επιτρέπεται από τον νόμο να δουλέψεις, οπότε εδώ γνωρίζουμε απευθείας ότι την Κυριακή δεν δουλεύεις, είναι η μόνη μέρα που κάθεσαι. Εδώ πέρα όμως είναι η Κυριακή και είναι μία ακόμα μέρα μέσα στην εβδομάδα. Μπορεί να είναι η Τρίτη, μπορεί η Τετάρτη, οποιαδήποτε μέρα. Απλά ξέρεις ότι εδώ έχεις 5 φορές την εβδομάδα και εδώ έχεις 6 φορές την εβδομάδα. Σε περίπτωση που δουλέψεις Σάββατο στη Γερμανία, δουλέψεις το Σάββατο, παίρνεις συν 20% το Samstag Zuschlag, το οποίο ουσιαστικά είναι
όπως γράφει εδώ πέρα, σύμφωνα με τον νόμο, παίρνεις κάποια χρήματα παραπάνω σε περίπτωση που δουλεύεις το Σάββατο. Όπου κάτι τέτοιο δεν ισχύει στην ελληνική επιχείρηση, δουλεύεις κανονικότατα το Σάββατο όπως είναι η Δευτέρα, η Τρίτη, η Τετάρτη κλπ. Οπότε εδώ έχουμε ένα ακόμα αρνητικό και εδώ πέρα έχουμε ένα θετικό. Φορές την εβδομάδα, αυτό σημαίνει ότι έχεις μία μέρα την εβδομάδα λιγότερο. Έχεις 4 μέρες το μήνα λιγότερη άδεια, λιγότερη ξεκούραση. Οπότε προφανώς αυτό είναι αρνητικό και αυτό είναι το σωστό. Επίσης, στην ελληνική επιχείρηση έχουμε μόλις 20 μέρες άδεια, πληρωμένη άδεια τον χρόνο. Η κατώτερη άδεια στη Γερμανία ξεκινάει από τις 20, οπότε είναι μέσα στο νόμο, αλλά οι περισσότερες εταιρείες, οι περισσότερες εργασίες στη Γερμανία ξεκινάνε 25 με 26 μέρες, μπορεί και περισσότερο τον χρόνο. Οπότε στην ελληνική επιχείρηση δίνει το minimum 20 μέρες άδεια τον χρόνο. Τα συμπεράσματα που είδαμε προηγουμένως, προκύπτει το αποτέλεσμα ότι σε οποιαδήποτε επιχείρηση στη Γερμανία, εταιρεία, δουλειά, έχουμε 40 ώρες την εβδομάδα με 5 στα 7, ενώ στην Ελλάδα έχουμε 58 ώρες την εβδομάδα 6 στα 7. Το 58 ώρες την εβδομάδα με το 40 ώρες μας κάνει 18 ώρες. Συν 18 ώρες την εβδομάδα. Το μήνα κάνετε τους υπολογισμούς να δείτε πόσο παραπάνω δουλεύεις. Οι 18 ώρες την εβδομάδα μπορεί να φαίνονται λίγες, δεν είναι καθόλου λίγες και θα σας πω τώρα μόλις γιατί. Δεν επιτρέπεται να δουλέψεις πάνω από 40 ώρες την εβδομάδα σε full time job, παρά από σπάνιες περιπτώσεις. Εδώ πέρα έχουμε 58 ώρες την εβδομάδα, έχουμε 18 ώρες παραπάνω. Οι 18 ώρες παραπάνω, άμα πάμε σε part-time job, που το part-time job ουσιαστικά είναι το μισό της εργασίας, δηλαδή από 40 επιτρέπεται να δουλέψουμε λιγότερο από 35 ώρες. Συνήθως, επειδή είναι το μισό, μπορούμε να υπολογίσουμε κάπου στις 20 ώρες μια εργασία, 20 με 25 ώρες. Άμα υπολογίσουμε ότι θα κάνουμε ένα part-time job για 20 ώρες, σκεφτείτε εδώ πέρα, οι 20 ώρες είναι ένα part-time job και εδώ πέρα έχουμε 18. Δηλαδή έχουμε φτάσει να καλύπτουμε μια full-time εργασία, μια πλήρη εργασία και παράλληλα έξτρα να καλύπτουμε συν 18 ώρες εργασίας. Δηλαδή σαν μια μισή εργασία περίπου, σκεφτείτε το. Αλλά να δουλεύεις μια μισή φορά παραπάνω, να κάνεις εργασία 1,5 φορές παραπάνω, αλλά να πληρώνεσαι για μία. Εδώ πέρα έχουμε 1 ίσον 1 και 0,5 είναι 0,5. Έτσι. Και εδώ πέρα πληρώνεσαι, ουσιαστικά το 0,5 τρώγεται και χάνεται στον εργοδότη. Το κατώτατο ορομίσθιο στη Γερμανία από το 2024 είναι στα 12,40 την ώρα, το οποίο να πούμε ότι παίζει ρόλο και σε ποια φοροτεχνική κλάση βρίσκεσαι. Εφόσον μίλησα με τον εργοδότη, όπως είπα, καθορίζεται με το τι κλάση βρίσκεσαι. Εγώ επειδή είμαι στο class 1, όπως και πολλοί άνθρωποι, ο εργοδότης μου είπε ότι θα παίρνω 2.500 ευρώ μεικτά, τα οποία σε καθαρά καθορίζονται στα 1.765 ευρώ το μήνα. Επειδή υπάρχουν οι κρατήσεις στο ορομίσθιο, από τα 12,40 απομένουν περίπου στα 10 ευρώ καθαρά ευρώ. Οπότε θα υπολογίσουμε ότι ένας μισθός των 2.500 ευρώ
είναι στα 1750 όπως είδαμε καθαρά. Αυτό όταν δουλέψεις για 40 ώρες την εβδομάδα. Εδώ πέρα όμως έχουμε 2.500 ευρώ, δηλαδή 1.750 καθαρά, αλλά επειδή έχουμε συν 18 για 58 ώρες την εβδομάδα. Επειδή μιλάμε για 18 ώρες την εβδομάδα και επειδή ο μήνας έχει 4 εβδομάδες, άμα βάλουμε 18 επί 4 μας κάνει 72 ώρες τον μήνα. Εάν υπολογίσουμε ότι μας απομένουν 10 ευρώ καθαρά από τις 72 ώρες που έχουμε το μήνα, 720 ευρώ παρακαλώ. Αυτά τα λεφτά είναι τα λεφτά που σε τρώει κάθε μήνα ο εργοδότης σου. Είναι λεφτά που έχεις δουλέψει. Αυτά τα λεφτά, άμα δούλευες στη δεξιά μεριά, θα τα έπαιρνες κανονικότατα, καθαρά και με τον νόμο, και θα συζητούσαμε 2.470 ευρώ καθαρά. Οπότε αυτό που θέλω να πω είναι ότι με τις αντίστοιχες ώρες στη γερμανική εταιρεία βγάζεις 2.470 ευρώ, όπου στην αντίστοιχα ελληνικά σου μένουν 1.750. Αυτά τα λεφτά τα έχεις δουλέψει. Είναι λεφτά που έχεις δουλέψει και δεν πάνε ποτέ στην τσέπη σου. Είναι τα μαύρα που λέμε. Είναι τα λεφτά τα μαύρα. Αυτές είναι οι λαμογές που κάνουν στην χώρα μας, στην Ελλάδα, και δυστυχώς τις έχουν περάσει και στη Γερμανία. Είναι οι άγραφοι κανόνες. Ο εργοδότης σε δηλώνει εσένα ότι δουλεύεις για 40 ώρες, όπως είναι ο νόμος. Οι 58 ώρες δεν φαίνεται, δεν μπορούν να δικαιολογηθούν. Οπότε θέλω να δώσετε πολύ προσοχή στις εβδομαδιαίες ώρες, καθώς και τις μέρες της εβδομάδας. Και όπως είπαμε, επειδή το Σάββατο υπάρχουν κάποια έξτρα λεφτά, το 20% όπως είπαμε προηγουμένως, αυτά, γιατί δουλεύεις κάθε Σάββατο, πηγαίνουν πολύ παραπάνω, συν 20%. Τώρα το 20% επιπλέον το 720 δεν γνωρίζω πόσο ανεβαίνει, μπορεί να είναι και συν 1.000 ευρώ, δηλαδή μπορεί να πηγαίνεις και πολύ παραπάνω, στα 2.700 ίσως. Τέλος πάντων, αυτό είναι μια μικρή επεξήγηση. Μπορώ βεβαίως να αναλύσω και με περισσότερες λεπτομέρειες και πληροφορίες σχετικά με αυτό το θέμα. Όποιος θέλει μπορεί να με ρωτήσει κάτι προς τα κάτω. Αυτά είναι αληθινά γεγονότα, δεν τα βγάλα από το μυαλό μου. Υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες ελληνικές, ταβέρνες, εστιατόρια, καφέ, που λειτουργούν με την ίδια τακτική και πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη προσοχή. Αυτά.